Άλεξ! Πού είσαι? Ήρθαμε. Πιάσε λίγο. Ήρθατε για ποιο λόγο? Ήρθαμε να βάλουμε ζαντούλες Ultra Leggera. Αυτές διαλέξανε. Αυτές διαλύσανε. Θα τις βάλουμε πάνω να τελειώνουμε. Τις Τι θα πούλησε. γίνει. Πού τις πούλησες? Τις πήρε άλλο S3. Καμιά JR έχεις να βάλουμε πάνω. Έχω κάτι μούφες. Κάτι μούφες έχεις να βάλουμε πάνω. Γιατί είδατε στα μηνύματα. Στα σχόλια από κάτω. Ναι, στα σχόλια ότι σιγά μούφα θα βάλετε. Άμα μούφα θέλουνε, μούφα θα βάλουμε. Μαγκές. Τις άντες τις πούλησα. Τώρα τι θα βάλουμε? Γνήσιες ως Ultra Leggera. Είναι τρελός, είναι παρανοϊκός. Θέλει να το χαρίσει, αλλά πήγε να μας πατήσει. Τι θέλει αυτό τώρα? Ζάντες Ultra Leggera, έλα μαζί μου. S3 Project, επεισόδιο 3. Αλέξανδρε, Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο. Επίσημα. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο σημείο που έχουμε το αυτοκίνητο πάνω στο ανεβατόριο. Έχει τελειώσει η αναμονή μας μετά από τόσο καιρό που περιμέναμε αυτές τις ζάντες που ήρθαν από Ιταλία. Έχουμε κλείσει το μαγαζί για πάρτι σας, για να έχουμε ησυχία να Είμαστε κάνουμε... και κλεισμένων των θυρών σήμερα. Λοιπόν, είμαστε πριβέ. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε στην αντικατάσταση των τροχών. Θα βγάλουμε τις γνήσιες ζάντες, οι οποίες είναι 17 και θα βάλουμε τις Ultra Leggera που επέλεξε ο κόσμος. Σωστό. Από ό,τι μου είπατε. Ναι. Και εγώ έκανα αυτό που μου είπατε. Θα βγάλουμε λοιπόν αυτές τις ζάντες, οι οποίες είναι πολύ βαριές ζάντες. Θα βάλουμε κάτι οι οποίες είναι πολύ ελαφριές ζάντες. Ultra light σε βάρος. Κάποια στιγμή στο ενδιάμεσο θα βάλουμε και μια ζυγαριά όσο θα δουλεύει αρίστα, θα δούμε τι βάρος έχουν αυτές, που είναι η μαμά. Μακάρι να τη βρούμε. Τη ζυγαριά, θα τη βρούμε. Λοιπόν, εγώ λέω να προχωρήσουμε, να μην χάσουμε άλλο χρόνο. Γιατί έχουμε πολλή δουλειά μπροστά μας. Έχουμε πάρα πολλή δουλειά μπροστά μας. Και πρέπει να γίνει και να το απολαύσουν τα παιδιά εδώ που βλέπουν το αυτοκίνητο που θα πάρουν. Φύγαμε. Έφυγε το πρώτο, Αλέξανδρε. Λοιπόν, να πούμε λίγο για αυτό εδώ που βλέπουμε μπροστά μας. Να πούμε τι... Ναι, βέβαια, ναι. Εδώ έχουν κάνει μετατροπή. Κανονικά αυτό παίρνει βίδες και όχι παξιμάδια. Έχουν βάλει ντίζες από μέσα προς τα έξω, διότι έχουν αλλάξει το άκρο και έχουν βάλει και τα μπρέμπο. Μακάρι να μην συναντήσουμε κάποιο πρόβλημα, γιατί η παραγγελία στις ζάντες έχει γίνει βάση του αυτοκινήτου πως βγαίνει από τη μάνα του. Καλώς. Και πρέπει να συναντήσουμε. Πιστεύω θα τη βρούμε τη λύση. Ό,τι και να κάνουμε θα αυτοσχεδιάσουμε να βγει. Εδώ είμαστε για να λύσουμε τα προβλήματα όλα. Λοιπόν, τετράδα τις τραβήξαμε έτσι απλά. Είναι πανάλαφρες οι ζάντες, παιδιά, το ξέρετε. Είναι εδώ οι ζάντες σας. Βασικά είναι οι ζάντες εδώ αυτού που θα κερδίσει το διαγωνισμό. Εντάξει. Βάζουμε λοιπόν 18, βγάζουμε τη 17 μας, βάζουμε 18. Σίγουρα το αυτοκίνητο, βάσει το ότι έχει πιο μεγάλη ζάντα, θα κόψει, λέμε. Έτσι. Κερδίζουμε το βάρος όμως. Κερδίζουμε από το βάρος όμως όλο αυτό, οπότε είναι τα μάξι να πετάει, δεν θα νιώθει καν ότι τσουλάει. Αυτό είναι το... Σε σχέση με αυτές που φόραγε, θα νιώσει το αυτοκίνητο αέρα, θα προχωράει χωρίς να έχει κάποιο βάρος πάνω του. Είναι 8. Είναι 18 με 35 offset. Όσο θέλει ο κατασκευαστής για το τάδε αυτοκίνητο. Τώρα εμείς φοράμε άλλα πράγματα. Η OS δεν βγάζει offset, ό,τι θες εσύ, κατά παραγγελία. Έχει κάποια συγκεκριμένα. Εντάξει, υπάρχουν και άλλα σχέδια που μπορεί να βγάλει 20 offset. Αλλά μπορεί να βγάλει και την ίδια ζάντα με 25 offset σε άλλο καρέ, όχι σε αυτό το καρέ. Δηλαδή για Peugeot, σε Citroën, τα οποία ήδη έχουν άλλο καρέ. Ερώτηση τώρα τεχνική. Όσο κατεβαίνει το offset, 35-20 τέτοια, τόσο η ζάντα γίνεται παράκεντρη και βγαίνει προς τα έξω, σωστά. Δεν μπορώ να το πω παράκεντρη. Ναι, όχι. Αν το λέω σωστά. Βγαίνει πιο έξω από τον άξονα. Σωστά. Δηλαδή βγαίνει προς τα έξω από το αυτοκίνητο.
Το offset τώρα είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό. Όλοι νομίζουμε, λέμε ένα νούμερο, θέλω 45 offset, θέλω 85 σε αυτό, μου έχουν πει θέλω 62. Μάλλον το 62 βγαίνει πολύ έξω, θέλω 35 για να μπαίνει μέσα, εντάξει. Υπάρχουν οι ιατροί του υπολογιστή, του ίντερνετ και υπάρχουν και οι σωστοί άνθρωποι που ξέρουν σωστά πράγματα. Και σωστά μιλάμε εμείς εδώ, να μάθουμε το σωστά. Η μέτρηση του offset σε μια ζάντα δεν είναι τόσο απλή. Μετριέται βάσει το φάρδος, σε τι σημείο είναι στο φάρδος νοητά το πάτημα της ζάντας που πάει στο αφαλό, το αυτοκινήτου, στο άκρο. Υπάρχουν στην Ελλάδα 10 άτομα που ξέρουν να μετράνε offset. Δηλαδή, άμα μου σβήσει το offset από τη ζάντα, να σου πω τι offset είναι. Εντάξει. Τι άλλο θέλετε να μάθετε τις ζάντες? Τίποτα. Πάμε να τις ανοίξουμε. Πάμε να κάνουμε unboxing να τις δούμε. Και τα υπόλοιπα, τα τεχνικά, τα λέμε και πάνω. Πάμε με μαχαίρι. Πλαστικό. Πλαστικό. Το κάλινο, τι είναι αυτό? Να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα πάθουμε ζημιά. Λοιπόν, πάμε. Για τους δύσπιστους και για τους πονηρούς. Μπράβο. Αυτό ήθελα να σου το πω κι εγώ. Για πες τους. Για πες λίγο στο συγκεκριμένο άνθρωπο, το συγκεκριμένο user. Για τους user 125.322. Σε αυτό το user θέλω να απαντήσεις και να του δείξεις τι σημαίνει αυθεντική ΟΣ. Εφόσον τα παιδιά επέλεξαν στο giveaway σας να βάλετε γνήσια λεγκέρα, δεν υπήρχε περίπτωση να βάλετε αντιγραφή. Όχι βέβαια. Το αυτοκίνητο χτίζεται βάσει τα θέλω των διαγωνιζόμενων. Και είναι ένα πολύ σοβαρό project, το οποίο έχουμε πάρει πάρα πολύ σοβαρά. Πάρα πολύ σοβαρά όμως και είναι και σοβαρό αυτοκίνητο. Πάρα πολύ. Δεν είναι ένα απλό αυτοκίνητο. Έτσι. Να είχαμε να λέγαμε πάρτο. Το είχαμε αποθήκη, δώστο. Εδώ δεν κάνετε εκπτώσεις. Όχι. Σε αυτά που λέτε. Οπότε ας ανοίξουν τη ζάντα. Ναι. Έλα λίγο πιο κοντά εσύ. 1, 2, 3. Ζάντες ως Λεγκέρα, Ultra Λεγκέρα. Ανάγλυφα. Made in Italy, ως Racing. Ο κωδικός που μπορεί να το ψάξει ο καθένας αν είναι γνήσια ή όχι ζάντα. Έτσι. Εδώ λέμε μόνο αλήθειες. 818. Τα χαρτάκια του τα οποία λένε τι θα προσέξεις στο χρώμα, στο πλήσιμο, σε όλα. Όλες τις προδιαγραφές, Ναι, γιατί λένε οι ζάντες είναι μούφα και φεύγει το χρώμα. Όχι, τα φάρμακα είναι δυνατά και βγάζουν το χρώμα. Σωστά. Έτσι. Το καπάκι του, μέσα, carbon. Carbon. Αγνήσιο carbon είναι αυτό. Βέβαια. Α, δεν το ήξερα αυτό το καπάκι είναι carbon. Για να πιάσουμε λίγο carbon. Α, είναι γνήσιο carbon αυτό. Και στα δικά μου δηλαδή που έχουν έτσι carbon γνήσιο. Α, δεν ξέρω τι είσαι στα δικά σου εσύ. Ωραίο. Τα γνήσια αυτοκόλλητά του. Α, θα τα βάλουμε πάνω αυτά. Με τους κωδικούς, παιδιά, δεν βάζουμε αυτοκόλλητα από τον Μπάμπα Μίτσο. Νομίζω έχουμε κάνει κάτι τώρα, δουλίτσα εδώ πέρα. Έχουμε πει αρκετά στα παιδιά. Κάνει σοβαρή δουλειά. Έτσι. Εδώ τα βάζουμε, τα κολλάμε. Εδώ. Και απέναντι. Ή άμα δεν θέλετε να τα κολλάτε καθόλου, είναι πολλοί που δεν θέλουν ούτε καν να τα κολλήσουν. Δεν τους αρέσει. Τους αρέσει έτσι. Το δούμε, το βλέπουμε. Στα χέρια σας. Το βλέπουμε. Άμα δεν θέλουμε και δεν γουστάρουμε, τις βάζω εγώ στις δικές μου όσο. Εμένα μου αρέσουν. Έχεις κακουργία, ζω για κάτι τέτοιο. Αυτά τα είχαμε δείξει και στο πρώτο το πόσο ελαφριά είναι. Και το σφραγιστικό εδώ στις βίδες, παιδιά, να ξέρετε, έτσι ήταν. Εδώ το σφραγιστικό. Καινούργιλα. Ως Ultra Leggera. Πάμε μάγκες να τις δούμε πάνω. Πώς θα τις δούμε πάνω? Μέσα με ελάστικα. Α, τι θα βάλουμε? Να βάλουμε το καλύτερο. Με πρίξατε με τα λάσκα, ξέρετε. Ναι, φίλε. Σας έδειξα 2-3 λάσκα και μου λέτε όχι, εγώ αυτό θέλω. Γιατί ήθελες αυτό? Γιατί μ' αρέσει πάρα πολύ, γιατί εγώ στο δικό μου αυτοκίνητο αυτό έχω. Γιατί έχω διαβάσει πάρα πολύ ότι από όλα τα πρωτοκλασσάτα, από τις, από τις μεγάλες εταιρείες, τα σπορ ελαστικά, τα συγκεκριμένα που θέλαμε εμείς έχουν πάρει τις καλύτερες κριτικές. Ισχύει, πες μας κι εσύ. Το αυτοκίνητο είπαμε, θα το κάνετε πολλά. Και πες στον κόσμο ποια τελικά επιλέξαμε. Λοιπόν, εδώ επιλέξαμε. Μάλλον επιλέξατε. Πάνω.
Περίμενε. Continental Sport Contact 7. 92Y, ξέρετε τι σημαίνει 92Y ή θα τα πούμε τώρα. Να τα πούμε. 2,25-40-18 XL. Κάποιος θα μπορεί να πει XL extra large. Όχι. Extra load. Extra load σημαίνει extra load στα πλάινά του. Extra ενισχυμένο ελαστικό. FR. Τι σημαίνει το FR? Νύχη προστασίας. Ό,τι Continental βλέπετε με FR έχει νύχη προστασίας. Τι είναι το Y, δεν μου είπες? Το Y είναι δείκτης ταχύτητας. Δείκτης ταχύτητας. 92 τι είναι? Δείκτης φορτίου. Συνδυασμός δείκτης φορτίου με δείκτη ταχύτητας, αν το υπερβείς, αυτό θα γίνει σαν τριαντάφυλλο. Crown. Αυτό δηλαδή μέχρι πόσο η ταχύτητα αντέχει? Αυτό είναι μέχρι 320, βασικά όχι. Αυτό επειδή είναι σε εισαγωγικά. Παίζουν ρόλο και τα εισαγωγικά. Είναι πάνω από 320 χιλιόμετρα. Τελικές. Άρα υπάρχει ελαστικό που εδώ το γράφει χωρίς τέτοιο. Συγγνώμη που πλατιάζω, αλλά μου κάνει εντύπωση. Χωρίς εισαγωγικά είναι μέχρι 320. Σωστό. Με εισαγωγικά 320 επάνω. 320 πλάς. Ναι. Okay. 92 είναι δείκτη φορτίου. Δεν τα θυμάμαι απ' έξω όλα, αλλά δείχνει ότι αντέχει 700 κιλά. Ναι. Αν υπερβείς αυτό και αυτό μαζί, σκάει. Και έρχονται κάποιοι και στα μαγαζιά και λένε εμάς τώρα το λάστιχο εγώ θέλω να είναι καινούριο. Δεν θέλω να μου πάρεις παλιό από την αποθήκη. Ούτε κοιτάμε αυτό, αν είναι καινούριο. Ναι. Το DOT. Ναι, το DOT. Λοιπόν, παιδιά, το DOT έχει παρεξηγηθεί. Θα αποσαφηνίσουμε λίγο και αυτό. Έχει παρεξηγηθεί το DOT, θα μας πούμε πολύ τώρα εδώ. Ναι, θες να σπρώξεις τα παλιά. Όχι. Λοιπόν, το DOT είναι ένα χαρακτηριστικό όπως όλα όσα βλέπεις εδώ είναι ιχνηλατικά στοιχεία. Αυτά λέγονται ιχνηλατικά στοιχεία και είναι στο πλαϊνό ώμο του ελαστικού πάντα. Ναι. Η ημερομηνία είναι παραγωγής. Ναι. Αν το πάμε λίγο πιο καλά, δεν είναι ακριβώς παραγωγής, είναι που φεύγει από το εργοστάσιο. Ναι. Ας πούμε, ας μείνουμε στο παραγωγής. Okay. Το ελαστικό, βάση για το κατασκευαστών, έχουμε πάει σε τόσα σεμινάρια, δεν τα διαβάζουμε στο Facebook, έτσι. Απλά, η ημερομηνία είναι πότε κατασκευάζεται. Για να αποδώσει το μέγιστο ένα ελαστικό πάνω στο αυτοκίνητο, δηλαδή φορεμένο στο αυτοκίνητο, πρέπει να είναι από την ημέρα παραγωγής 6 μηνών για να τοποθετηθεί μέχρι 12 μηνών. Πιο πριν από τους 6 μήνες δεν είναι κατάλληλο, δεν έχει πολυμεριστεί όπως πρέπει. Πώς κάναμε το κρέας, το βάζαμε μια σιτέψη. Κάπως έτσι είναι, όχι ακριβώς το ίδιο. Μετά τους 12 μήνες ξέρετε πιο γρήγορα και οπότε χαλάει πιο γρήγορα. Το ιδανικό διάστημα είναι από τον 6ο μήνα ζωής του ελαστικού μέχρι τον 12ο με να πούμε κάτι σωστό. Εάν αποθηκευτεί σωστά. Ναι, πάντα. Γιατί αν αποθηκευτεί εκεί έξω, στον ήλιο, στο στάν με τα υπόλοιπα λάστιχα και μείνει εκεί, σε ένα μήνα θα έχει γίνει κίτρινο το λάστιχο. Οπότε γι' αυτό αγχώνεται πολύ. Και τέτοια. Μπράβο, δεν θέλει υγρασία, δεν θέλει φως. Δεν θέλει υγρασία. Όχι, δεν θέλει υγρασία, δεν θέλει φως. Αυτό που λένε ότι τα ελαστικά τα βυθίζουν στο νερό, αυτό έχει να κάνει μόνο με τα χειμερινά ελαστικά ή είναι ένας αστικός μύθος? Λένε ας πούμε ότι βγάζω τα χειμερινά μου και τα βάζω στην αποθήκη μου βυθισμένα μέσα στο νερό για να κρατήσουν. Παίζει αυτό. Δεν παίζει να μην το έχεις ακούσει. Όχι. Ωραία. Χαίρομαι που ο πρώτος που το λέει. Πρώτη φορά που το έχω από σένα το απορρίπτω κατευθείαν γιατί δεν το έχω ακούσει από τους κατασκευαστές. Okay. Έτσι, το απορρίπτω, δεν ούτε καν το ακούω. Όμως το να παίρνεις και να έχεις, όπως σε κάποιες άλλες χώρες, τα χειμερινά σου και να τα κρατάς για χρόνια, αυτό ισχύει? Ναι. Αν τα κρατάς σωστά. Αν τα βάζεις στην αποθήκη σου σωστά. Άλλοι λένε βάζουν τάλκ. Για να μην απορροφάει την υγρασία. Ναι. Κατάλαβα. Δεν ασχολούμαι καν. Okay. Πάμε, τι άλλο θέλουμε. Γι' αυτό ας πούμε εδώ πέρα το τότε τι σημαίνει, 24η εβδομάδα. Αυτή είναι η 24η εβδομάδα που θα το πεις εσύ, ξέρεις πολύ καλά. 24η εβδομάδα του 2024. Ναι. Πόσες εβδομάδες έχει χρόνος? Πέρασε με τα μαθηματικά, πες μισή. 52. Ωραία. Καμιά φορά έχει και 53. Ωραία. Μας τι θέλησε δημόσια. Λοιπόν. Ευχαριστούμε. Οπότε αν είναι 52η εβδομάδα του 24, ας λέγαμε, θα ήταν η τελευταία εβδομάδα του Δεκεμβρίου του 24. Αυτή τη στιγμή αυτό είναι 24 εβδομάδες του 24, που σημαίνει είναι. Πρακτικά δεν θα γινόταν βέβαια. 5 επί 4, πόσο πάει? 20. Άλλα 4. 24. Ωραία. Οπότε 5ος, 6ος μήνας. Okay. Εντάξει. Σωστά. Πάμε να μοντάρουμε, να δείξουμε, να πούμε. Ναι. Και υπάρχει και σωστός τρόπος μονταρίσματος, έτσι. Το δείξουμε. Ναι. Απλά δεν τη ρετζουνάς. Τι ζάντα. Αυτό ήταν τόσο απλό. Πάμε.
Ο άλλος έχει το μικρόφωνο μέσα. Ελπίζω να μην μιλάει και να μην λέει τα δικά του και να μας βρίσει από πίσω. Αν μας βρίσει θα τον ακούτε κι εσείς κι εμείς. Α, εδώ είσαι. Τι ρίχνεις. Βαλβίδες. Όχι, να ξέρεις. Τι έχει μέσα. Τι είχε μέσα. Είναι διαφημιστικό για μένα αυτό. Πήγε. Από σήμερα θα κυκλοφορώ με αυτά στα κλειδιά μου. Καβατζώθηκε. Κάτσε καλά. Ποιανού είναι? Πού πήγατε. Αυτό τι... Μαγικός πολιτός, μαγικό ζουμί. Πετσίλερ. Ξέρετε τι σημαίνει το πετσίλερ? Δεν ξέρω. Στεγανοποιητικό. Ναι. Στη στεφάνη το ελαστικό με τη ζάντας. Για να μην χάνει τον αέρα. Ναι, ναι, μην έχουμε απώλειες. Έχει πάει σε άλλο επίπεδο, άλλα επίπεδα. Καλά, εντάξει, υπάρχουν και άλλα υλικά, αλλά αυτό τώρα για το αμάξι αυτή τη στιγμή όπως είναι ότι πρέπει. Υπάρχει η Lamborghini και η Lotus, ειδική αληφή, η οποία δεν αφήνει το λάστιχο να στρίψει. Α, για τις τροπές, Βέβαια. Τη ρετάκινση. Δεν αφήνει να στρίψει, γιατί μετά αλλάζει και η ζυγοστάθμιση το όταν στρίβουν. Ναι, αλλάζει το κέντρο βάρους. Και μετά μπορεί να αρχίσει και τρέμει. Υπάρχουν μυστικά πολλά. Ξέρετε τι ώρα έχει φτιαχτεί η ζάτα και ποια μέρα? Γιατί έχουμε δυνατότητα να το ξέρουμε και αυτό. Ναι, κοντρόλο φινάλε, τελευταίο κοντρόλο λέει στα ιταλικά. Τελευταίος έλεγχος λέει 27 έκτου του 24. Φρέσκα, έτσι. Για μας φτιάχτηκε δηλαδή. Έτσι. Στις 14 2:30. και 29. 2 ώρα. και 29 και ώρα. Πότε έγινε ο τελευταίος έλεγχος? Άρα, μάγκες, γι' αυτό καθυστερήσαμε. Να ξέρετε, αυτές τις ζάντες για μας φτιάχτηκε. Για το δικό μας S3. Ωραία. Να σε ρωτήσω, πριν με ρώτησες κάτι το οποίο σου θα σε απαντήσω λιγάκι. Τι είναι το 40-45 στο λάστιχο? Ναι, το προφίλ. Ναι. Το προφίλ. Ξέρεις πώς μετριέται το προφίλ, όχι? Όχι. Το προφίλ είναι αυτό που είναι σε αυτό το σημείο εδώ, σωστά? Ναι, τι μονάδα μέτρησης είναι το 40? Όχι, δεν ξέρω. 40 χιλιοστά. Ωραία. Λοιπόν, ελάτε να δείτε. Κάθε ελαστικό έχει κάποια ιχνηλατικά στοιχεία, όπως είπα πιο πριν. Αυτό εδώ γράφει 2,25 κάθετος 40 ZR 18. Το ZR είναι όταν είναι ασπρό λάστιχο, ξέρετε. Έτσι, είναι όταν είναι ασπρό λάστιχο, είναι ZR. Τώρα το κάθετο εδώ. 40% του 225. Δεν μπορείς να έρθεις να μου πεις βάλε μου 2,45, 40, 18, επειδή 40, γιατί είναι 40%
του 245 χιλιοστά, 245 χιλιοστά επιφάνεια. Οπότε το 40% στο 245 είναι τόσο. Το 40% στο 225 είναι τόσο. Άμα δεις πλαϊνό, κοίτα, περίπου με το χέρι μου, έτσι. Ναι. Και γι' αυτό βάλαμε και αυτό το λάστιχο, γιατί φοράγε 2,25-45-17 πριν το αυτοκίνητο. Πόσοι άραγε χρήστες, θα πω εγώ, δεν μισώ η μαγαζιά, γιατί εντάξει, πιθανόν τα μαγαζιά να το ξέρουν. Πόσοι χρήστες άραγε να τα ξέρουν? Υπάρχουν και παιδιά που δουλεύουν σε μαγαζιά που θεωρούνται επαγγελματίες. Τέτοια μαγαζιά εννοείς? Ναι, με έχουν πάρει τηλέφωνο, έχω στείλει λάστιχα σε μαγαζί και με έχουν πάρει τηλέφωνο και μου έχουν πει: Φίλε, αυτό είναι 40, ενώ το αυτοκίνητο φοράει 45. Ναι, αλλά φοράει 2,25-45, το έχω πει σε 17 ραζάντα. Όχι σε 18. Ναι, αλλά 40 το ίδιο πράγμα. 40 χιλιοστά, 45 χιλιοστά. Αυτό είναι πολύ κοντό. Και μου λέει ο πελάτης: Είναι επαγγελματίας ο άνθρωπος, ξέρει, μου λέει. Του λέω: Ο άνθρωπος πρέπει να μάθει πρώτα να γίνει σωστός επαγγελματίας, μετά να ονομάσει αυτό το επαγγελματία. Έρχεται ο άλλος στο μαγαζί και μου λέει: Φοράω 2,25-40-18, ας πούμε, σε αυτό που έχουμε μείνει. Βάλε μου, θέλω λίγο πιο φαρδί, μου λέει, βάλε μου 2,45 ή 2,55-40-18, ή το ίδιο μου λέει. Πώς είναι το ίδιο, αδερφέ, του λέω? Είναι το ίδιο, μου λέει, 40 είναι, 40 το άλλο. Όχι, ας τα βάλουμε δίπλα να δεις. Γιατί έχει διαφορά? Γιατί είναι 40% του πέλματος. Αλέξανδρε, παρακαλώ. Θα μας εξηγήσεις τι κάνεις τώρα εδώ, για κάποιους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν, που τώρα ξεκινάνε. Εδώ, αυτό το μηχάνημα είναι το μηχάνημα το οποίο κάνει ζυγοστάθμιση. Ζυγίζει συνολικά το τροχό, ελαστικό μαζί με ζάντα, ώστε να μην τρέμει το αυτοκίνητο στα πολλά χιλιόμετρα. Φταίει η ζάντα που δεν είναι ζυγοσταθμισμένη από τη μάνα του ή το ελαστικό? Κάθε φορά που φτιάχνετε ένα ελαστικό και μία ζάντα, κάπου πέφτει παραπάνω υλικό. Στην έκχυση που γίνεται μέσα στο καλούπι, Ή σε αυτό, στην ένωση των κομματιών που γίνεται, κάπου έχει παραπάνω βάρος. Το παραπάνω βάρος μας δημιουργεί τρέμουλο. Ναι. Εμείς τι κάνουμε? Το μοντάρουμε και το ζυγίζουμε συνολικά λάστιχο με ζάντα. Άρα χοντρά, να πούμε ότι αν εδώ πέρα έχει περισσότερο κάτι, το μηχάνημα θα μας δείξει να βάλουμε βαράκια την απέναντι πλευρά. Εκεί που το έχουμε ρυθμίσει εμείς θα μας το δείξει. Σωστό. Γι' αυτό και όλες κάθε φορά που αλλάζουμε ελαστικά, κάνουμε πάντα ζυγοστάθμιση. Γιατί πάντα αλλάζει το κέντρο βάρους. Και καμιά φορά μετά από χιλιόμετρα γυρνάνε και κάθονται καλύτερα στα στεφάνια των ζαντών τα ελαστικά και πάλι χρειάζεται ζυγοστάθμιση. Τώρα, ας πούμε, μας έδειξε 20 γραμμάρια θέλει στην εξωτερική πλευρά του τροχού και 20 στην εσωτερική. Αυτό το μηχάνημα μας δείχνει ακριβώς με λέιζερ που πρέπει να τοποθετήσουμε τα αντίβαρα. Ας κλείσει το φως να δείτε το λέιζερ. Λοιπόν, βάζουμε στο σημείο του, κλείνουμε το φως και δείχνει ακριβώς πού ακριβώς πρέπει να μπει, Πρέπει να μπει ένα εδώ το οποίο λέει 20 γραμμάρια και μετά το γυρνάμε και 20 γραμμάρια σε αυτό το σημείο εδώ, να κλείσετε πάλι το φως. Εδώ ακριβώς. Έτσι είναι ρομποτικό το σύστημα, το κάνουμε για πιο πολύ ακρίβεια. Και χωρίς αυτό θα το κάναμε, αλλά το κάνουμε για πιο πολύ ακρίβεια. Και βλέπω βάζεις μαύρα βαράκια, Βαράκια βάζουμε μαύρα, μια σε η ζάντα είναι μαύρη, μαύρα ματ και τα βαράκια. Υπάρχουν και οι αριστερά. Εμείς θα βάλουμε ματ γιατί η ζάντα είναι ματ. Άμα είσαι σωστός. Είναι stealth. Stealth. Άμα είσαι σωστός μάστορας και προσεκτικός. Εντάξει, πάνω απ' όλα υπάρχει, είπαμε, είναι η ασφάλεια. Δεύτερον, είναι η αισθητική. Είναι και λίγο αισθητική. Τώρα ο άλλος πληρώνει 1.600 ζάντα και 4,5 εκατοστάρικα τα λάστιχα, θέλει να είναι και ωραίο. Τα ακούσατε τα νούμερα, έτσι. Θα τα πούμε και στο τέλος, αλλά... Προσέχουμε εδώ, για να μην βγαίνει έξω από τη ζάντα και για λόγους πλησίματος και για τα χέρια αυτό και λόγω αισθητικής να είναι ωραίο, να είναι συμπαγές όλο. Αν έχουμε κάνει τη δουλειά μας σωστά, παραγράφει 0. Bilstein. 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 PS9 ρυθμιζόμενη. Μια που ανοίξαμε, ευκαιρία να τα δείχνουμε και αυτά. Και Brembo γνήσια
διαιρούμενα τετραπίστωνα. Είμαι σωστή δουλειά. Ρε τυχερός που θα το πάρει. Ξέρεις τι λένε, μου λένε, θα είναι στημένη η κλήρωση. Ναι, θα είναι στημένη η κλήρωση. Άσου να λένε. Η κλήρωση θα γίνει live. Και θα καταλάβουν όλοι αν είναι στημένη ή όχι. Και τώρα περιμένουμε τον Αλέξανδρο να μας φέρει αποστάτες να κάνουμε το αυτοκίνητο Gorilla. Αυτός. Λοιπόν, αποστάτες. Πάμε μπροστά 1,5 πόντο, JR, Japan Racing. Αλουμινίου. Άνοιξε, παρακαλώ. Και μαύρος ρε τσάκαλε. Δεν θα ήταν κάνουμε Ή θα κάνουμε δουλειά, ή θα κάνουμε δουλειά. Μαύρους για να μην αλλάξει κάτι από το όλο σχέδιο μας. Βάλτε έξω, βάλτε. Αυτά που κρατάς εκεί είναι τα 1,5. Ναι, 1,5. Και αυτά εδώ που βαμμένα ηλεκτροδική βαφή. Ναι, είναι. Διπλό καρέ, Ναι, είναι και 512. Μπαίνει και στα καινούρια Audi και στα καινούρια Golf. 508, 512. 500, 512. 500, ναι. 500. Με αφαλό 57,1 για να ακουμπάει ζάντα και εσωτερικά 57,1 για να ακουμπάει εδώ. Γιατί όλο αυτό και δεν το βάζουμε στον αέρα. Γιατί όταν θα βάλουμε αυτούς τους αποστάτες με αυτά τα κέντρα, είναι σίγουρο ότι δεν θα σου τρέμει το αυτοκίνητο. Αυτό που παραπονιέται πάρα πολύ είναι έβαλα αποστάτες και δεν έχω καλή οδήγηση, μου τρέμει, μου κάνει ουράνι. Έβαλα εγώ στο δικό μου 5 χιλιοστά χωρίς τέτοιο και τα έβγαλα μετά από μισή ώρα. Λοιπόν, να ξέρεις γιατί γίνει ο τροχός παράκεντρα. Κάποιες φορές, κάποιες ζάντες έχουν μεγάλο μέσα ιστορικό κόψιμο και δεν φτάνει. Αν βάλεις εδώ, το οποίο αυτό όλο μαζί είναι 10 χιλιοστά, βάλεις τα 5 και έχεις ένα φάλτσο στη ζάντα άλλα 5, είναι στον αέρα. Σωστό. Εγώ την έπαθα και το μάθα. Εδώ μας βοηθάει τώρα το πρόβλημα που συναντήσαμε πριν. Μας βοηθάει εδώ. Έχουμε μακριά μπουζόνια και δεν έχουμε πρόβλημα στο να βιδώσουμε για να βγούμε άλλα μπουλόνια μακριά για να κάτσει σωστά. Άψογο, ήρθε και κούμποσε. Έτσι, μιλάμε για τέλεια εφαρμογή. Εργοστάσιο. Σωστό. Εργοστάσιο. Εντάξει. Άψογα. Τι λείπει τώρα όμως. Τι λείπει τώρα. Τα μπλόνια. Ναι. Τα δαχτυλίδια. Τα δαχτυλίδια. Η ζάντα είναι 66,6. Ναι. Δεν είναι και στα καινούρια Audi. Οπότε μας λείπουν μόνο τα μπουλόνια. Εδώ έχουμε κάτσει ακριβώς στο φτερό. Έτσι, εξέχει λίγο, αλλά όταν κάτσει και κλείσουν τα άκρα, θα πει από μέσα. Και τα δαχτυλίδια είναι αυτά. Γνήσια. Οζ. Περιεχόντουσαν στην συσκευασία. Πάντα. Εδώ είναι που στο δίνω και λες I do. I do. Η Oz δεν παίζει με αυτά, τα έχει όλα μέσα. Υπάρχουν άλλες εταιρείες που είναι πρόσθετα. Τα άκουσες? Ναι. Ασφάλιση. Ναι, το άκουσα. Έχει ελαττηριάκι μέσα. Έκανα ησυχία για να το ακούσω, το περίμενα ότι θα ακουστεί. Έτσι. Πώς το έγιαξε. Έχει πατήσει, δεν πάει πουθενά. Άψογο. Βάζουμε τα μπουλόνια μας. Τα οποία μπουλόνια, να πούμε ότι σε δεύτερο χρόνο θα τα αλλάξουμε. Απλά επειδή λόγω της ημέρας και λόγω της ώρας που η ώρα έχει φτάσει στις 10:30 το βράδυ και που μας είδατε τι ωραία γιατί καλά που ξεκινήσαμε και που τώρα μας βλέπετε σιγά σιγά έχουμε γίνει σαν σταφίδες. Ναι, αυτό από τη ζέστη, έχουμε γιατί κλείσει το μαγαζί για να είμαστε η απάρτη σας. Λοιπόν, επειδή λοιπόν έχουν κλείσει όλα τα μαγαζιά, αυτά σε δεύτερο χρόνο θα αλλάχθουν και θα γίνουν μαύρα και θα βάλουμε μπουλόνια μακριά. Υπάρχουν, άμα θέλετε υπάρχουν. Ωραία. Μια χαρά. Όταν Πάντως, δεν θα μείνουν έτσι, σωστά. Ναι, έτσι θα Ωραία. μείνουν. Αυτό μας ενδιαφέρει.
Λοιπόν, βλέπεις όλα από το τεφλόν τέλος. Καλορίζικες. Να το κούμπεσαι τα. Το ήξερα, γι' αυτό που μακρύθηκα. Θα μπει. Καλορίζικες. Αυτό ήταν, μάγκες. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ελπίζουμε όλος αυτός ο κόπος που κάναμε για να γράψουμε σήμερα το βίντεο να σας άρεσε και να άξιζε τον κόπο. Αυτές είναι οι ζάτες που ζητήσατε, αυτές είναι οι ζάτες που βάλαμε και δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα χωρίς την πολύτιμη βοήθεια του Αλέξανδρου. Αλέξανδρε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ και εσάς, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe στο κανάλι μας και ακολουθήστε και παρακολουθήσετε το content του Αλέξανδρου σε Instagram, TikTok και στο YouTube, σωστά? Και στο YouTube. Μπείτε, ρίξτε ένα ψάξιμο. Να ξέρετε, θα έχουμε και κάτω στην περιγραφή link για όλα του τα social. Μπείτε και ρίξτε μια ματιά, αξίζει τον κόπο. Αλέξανδρε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με επιλέξατε να είμαι μέλος σε αυτή την ωραία ιδέα που είχατε. Και όντως, παιδιά, είναι τρελή, είναι παρανοϊκή, όμως παρόλα αυτά δίνουν ένα S3 εντελώς δωρεάν με ένα απλό subscribe. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, είσαστε υπέροχοι.